Ο κύριος Δένδιας μας κατηγορεί ότι, για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας μιλάω και όχι γενικά και αφηρημένα για μια αριστερά, ότι επηρεάσαμε την πολιτική ζωή μετά το 1974. Μας κατηγορεί. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη για τις κατακτήσεις που μπόρεσε να έχει, μηδαμινές σε σχέση με αυτά που παράγει ο εργαζόμενος, και τον καταλυστεύουν τα τροκτικά του πλούτου. Ναι, συμβάλαμε αποφασιστικά όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά εσείς κυβερνάγατε. Το κράτος δικό σας ήταν, και της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, δηλαδή το κράτος των επιχειρηματιών, το κράτος του μεγάλου κεφαλαίου. Κάνατε κρατικοποιήσεις για να βοηθήσετε τους κεφαλαιοκράτες, δίνατε στον κόσμο καμένες επιχειρήσεις αφού τις ρημάξαν, πλήρωνε ο κόσμος και τις ξεχρέωνε και τις ξαναδίνατε τζάπα. Πάντα το κράτος ταξικό ήταν, και μην πάτε να αποφύγετε. Το ότι είχαμε ιδεολογική υπεροχή, βεβαίως είχαμε. Και θα ξανά έχουμε και έχουμε και τώρα. Την ανακτάμε και τρέμεται. Γιατί εμείς υπερασπιζόμαστε ένα ανθρώπινο κοινωνικό σύστημα χωρίς εκμετάλλευση, και εσείς υπηρετείτε την καπιταλιστική βαρβαρότητα. Αυτή που στέλνει στον Γκεάδα σήμερα, στο θάνατο κυριολεκτικά, αυτούς που παράγουν τον κοινωνικό πλούτο. Και γελέστε αν νομίζετε ότι θα περάσουν έτσι όλα αυτά. Γιατί και εσείς, η κυβέρνηση, τα κόμματα που τη στηρίζουν, τα μαζικά μέσα ενημέρωσης, ηλεκτρονικά έντυπα, καλοταϊσμένοι κονδυλοφόροι των 10 και 20.000 ευρώ το μήνα από τον ιδρώτα του ελληνικού λαού, γιατί από εκεί ταΐζονται κι αυτοί, διάφοροι οικονομολόγοι σε διατεταγμένη υπηρεσία έχουν ξαπολυθεί και αυτές τις μέρες απλώνουν ένα πέπλο τρόμου πάνω στον ελληνικό λαό. Περιγράφουν τι θα γίνει με τη χρεοκοπία αν δεν ψηφιστεί αυτό το τερατούργημα που φέρνετε. Ομά, κοινικά, με ένα απίστευτο κινησμό μιλάτε στον κόσμο σήμερα και του λέτε: ή θα δεχτείς να δουλέψεις και να ζήσεις με 400 ευρώ και με 300 ευρώ σύνταξη αντίδωρο, ή θα σε πάμε σε 150. Και σας ρωτάω προσωπικά όλους σας, αυτούς που ισχυρίζεστε, εσείς άμα σας τα κόψουν όλα και σας δώσουν 400 ευρώ, θα ζήσετε? Ναι ή όχι? Εσείς προσωπικά, υπουργοί, βουλευτές και όλοι οι υπόλοιποι, αν σας δώσουν 450 ευρώ και σας τα πάρουν τα υπόλοιπα, μπορείτε να ζήσετε? Δεν μπορείτε να ζήσετε. Δεν μπορείτε να ζήσετε. Είστε εξασφαλισμένοι και υπηρετείτε αυτούς που ρημάζουν τον κόσμο. Για να σωθεί η Ελλάδα. Αλήθεια, ποια Ελλάδα? Σοβαρολογείτε? Ποια είναι η Ελλάδα? Οι 500 εταιρείες, μια χούφτα πλουτοκράτες που έχουν θησαυρίσει όλα αυτά τα χρόνια? Αυτή την Ελλάδα θέλετε να σώσετε, καταστρέφοντας, στέλνοντας στο θάνατο όλους τους υπόλοιπους. Και μάλιστα θέλετε να τους κάνετε και ένοχους. Δεν έχετε ίχνος ντροπής, γιατί τέτοιο είναι το σύστημά σας. Κατηγορείτε αυτούς που παράγουν τα πάντα, αυτούς που τσακίζονται στις καλοσιές, αυτούς που καίγονται στα τρίτα αμπάρια. Κατηγορείτε τους παραγωγούς του κοινωνικού πλούτου, αυτούς που καίγονται στα χωράφια και είναι σε διέξοδο, τους μικρούς αυτοαπασχολούμενους που νομίζουν ότι θα γίνουν μεγάλους καπιταλιστές. Τους λέτε ότι αυτοί φταίνε για το χρέος και την κατάντια της χώρας. Κανένα όριο υποκρισίας, κανένα όριο, η αναισθησία στον απόγειο. Αυτοί φταίνε. Αυτοί τα πήραν, αυτοί φούσκωσαν τα πορτοφόλια, αυτοί έχουν 600 δις στην Ελβετία, αυτοί έχουν 500 δις στις offshore, αυτοί ζουν νύχτες που ένας εργαζόμενος θέλει μια ζωή ολόκληρη. Όχι βέβαια, δεν είναι αυτοί. Όμως τα ψέματα τελείωσαν, κυρίες και κύριοι που υπερασπίζεστε το σύστημα. Τα ψέματα τελειώνουν, σας πήραν χαμπάρι. Τα ίδια είπατε και το Μάιο. Τα ίδια ακριβώς. Ή ψηφίζουμε το μνημόνιο για να σωθούμε, ή πάμε στην καταστροφή. Τα ίδια και τώρα. Ποιον εκβιάζετε αλήθεια? Σε ποιον απευθύνεστε αλήθεια? Και του λέτε σε ποιον και με ποιο θράσος ότι θα χρεοκοπήσει? Στο 1,5 εκατομμύριο ανεργούς. Σε αυτόν που δεν έχει να φάει και είναι άνεργος 1 χρόνο και 2. Σε ποιον? Στους μισούς νέους που είναι άνεργοι.
στους δεκάδες χιλιάδες που είναι απλήρωτοι 5, 6, 7 μήνες και που παίρνουν 100 ευρώ έναντι? Τι τους λέτε αλήθεια? Τι θράσος θα χρεοκοπήσετε? Σε ποιους? Σε αυτούς που είναι χρεοκοπημένοι? Σε αυτούς που έχουν στεγνώσει κυριολεκτικά? Σε αυτούς λοιπόν και στους υπόλοιπους που τους καλείτε να ζήσουν 200 χρόνια πριν, γιατί σε 200 χρόνια πριν πάτε, όχι 100, γιατί καταργείτε ακόμα και το βασικό που κέρδισαν, να διεκδικούν συλλογικές συμβάσεις. Κατεδαφίζεται αυτό που ονομάστηκε εργατικό δίκαιο. Σε αυτούς λοιπόν λέμε ψηλά το κεφάλι, λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Ψηλά το κεφάλι, δεν έχετε να χάσετε τίποτα παρά μόνο τις αλυσίδες σας και πρέπει να πάρετε αυτό που παράγετε στα χέρια σας. Πρέπει να συμμαχίσετε όλοι. Είστε πανίσχυροι. Και όσο για την τρομοκρατία, πήρατε μια απάντηση σήμερα από τις μεγαλύτερες συγκεντρώσεις που έχουν γίνει στην Αθήνα, με όλα τα κοράκια να τους απειλούν ότι θα χρεοκοπήσουν και άκου δεν θα έχουμε ούτε και πετρέλαιο. Σε αυτούς πρέπει λοιπόν εσείς που υπερασπίζεστε το σύστημά σας να απαντήσετε. Σε αυτό το ερώτημα μόνο. Και αυτό πρέπει να το απαντήσει και ο λαός. Η επιστήμη, η τεχνολογία, η παραγωγικότητα της εργασίας, ο κοινωνικός πλούτος σήμερα είναι σε αμύθιτα ύψη. Και εσείς του ζητάτε να ζήσει στον μεσαίωνα. Τελειώσατε κύριοι. Δεν μπορεί το καπιταλιστικό σύστημα. Έχει βρωμίσει τόσο πολύ. Έχει τέτοια σαπίλα και μπόχα που οδηγεί την ανθρωπότητα κυριολεκτικά στον μεσαίωνα πολλά χρόνια πίσω. Και πολύ σύντομα να ξέρετε ότι όλοι αυτοί που σήμερα πάτε να τους τρομάξετε θα πούν ή εσείς οι καπιταλιστές ή εμείς. Δεν σας θέλουμε, δεν σας χρειαζόμαστε γιατί είστε παράσιτα. Εμείς παράγουμε τον πλούτο. Και ας έρθει ένας να μας πει αν δεν τον παράγουν ή όχι όλους αυτούς που τους καταδικάζετε στη φτώχεια και στη δυστυχία. Οι μάσκες...